Μια φορά και έναν καιρό, στο βυθό της θάλασσας, ανάμεσα σε κάτι θαυμάσια φυτά που σκεπάζουν την απέραντη άμμο της θάλασσας, υπάρχει ένα παλάτι από κοράλια. Η τείχη του είναι στολισμένη από πολύτιμα κοχύλια και μαργαριτάρια που λαμποκοπούν. Εκεί ζούσε ο βασιλιάς της θάλασσας με τη μητέρα του και τις 3 κόρες τους, από τις οποίες η μικρότερη ήταν η πιο ονειροπόλα και ήταν η μικρή Γοργόνα. Όπως όλοι οι κάτοικοι του βυθού, έτσι και ο βασιλιάς, η μητέρα του και οι αδερφές της μικρής Γοργόνας, όπως και η ίδια η μικρή Γοργόνα, αντί για πόδια, είχε ουρά ψαριού. Οι αδερφές της μικρής Γοργόνας έπαιζαν στις απέραντες αίθουσες του παλατιού. Όμως στη μικρή Γοργόνα της άρεσε περισσότερο να ακούει ιστορίες για τους ανθρώπους, ιστορίες που της έλεγε η γιαγιά της. Όταν η μικρή Γοργόνα έγινε πια 18, ζήτησε άδεια από τον μπαμπά της, από το βασιλιά δηλαδή του βυθού της θάλασσας, να ανέβει πάνω στην επιφάνεια της θάλασσας. Έτσι, την επόμενη μέρα, αφού βασίλεψε ο ήλιος, η μικρή Γοργόνα ανέβηκε στην επιφάνεια της θάλασσας και το πρώτο πράγμα που αντίκρισε ήταν ένα μεγάλο καράβι. Η μικρή Γοργόνα, όλο περιέργεια, αποφάσισε να πλησιάσει το καράβι. Είδε ανθρώπους πλούσια ντυμένους γύρω από έναν άρχοντα, το οποίο τα ρούχα άστραφταν από τα στολίδια και τα κεντήματα. Ήταν ένας πρίγκιπας που γιόρταζε τα 20 γενέθλιά του και η γιορτή ξεκίνησε με πυροτεχνήματα και κανονιές. Η μικρή Γοργόνα, αν και ήταν πολύ αργά, συνέχισε να παρακολουθεί τη γιορτή που γινόταν πάνω στο καράβι. Για εκείνη ήταν ένα πρωτοφανές θέαμα. Μόλις οι θόρυβοι σταμάτησαν και τα φώτα έσβησαν, η Γοργόνα ήταν έτοιμη να γυρίσει πίσω στο παλάτι. Ώσπου ξαφνικά άρχισε να φυσά ένας δυνατός άνεμος και πελώρια κύματα περικύκλωσαν το καράβι. Ένα από αυτά έσκησε τα πανιά και σάρωσε το κατάστρωμα, το οποίο κομματιάστηκε. Καταλαβαίνοντας λοιπόν η μικρή Γοργόνα το κίνδυνο, άρχισε να κολυμπά προς τα συντρίμμια του καραβιού. Φτάνοντας κοντά, είδε τον πρίγκιπα να παλεύει με τα κύματα και να προσπαθεί να πιαστεί από μία σανίδα για να σωθεί. Ο πρίγκιπας ήταν πολύ κουρασμένος από τις προσπάθειές του για να επιβιώσει και με το που έφτασε κοντά η Γοργόνα, έχασε τις αισθήσεις του. Όλη τη νύχτα η μικρή Γοργόνα προσπαθούσε να κρατήσει το κεφάλι του πρίγκιπα έξω από το νερό για να μην πνιγεί. Όταν πια ξημέρωσε, η καταιγίδα σταμάτησε. Ο πρίγκιπας όμως συνέχισε να είναι λιπόθυμος. Όμως οι ακτίνες του ηλίου κατάφεραν να ζωηρέψουν λίγο το χρώμα στα μάγουλά του. Η μικρή Γοργόνα κατάφερε να το μεταφέρει έξω στην ακτή και να τον αφήσει κοντά σε ένα μοναστήρι. Την ίδια στιγμή χτύπησε η καμπάνα του μοναστηριού και βγήκαν όλα τα κορίτσια έξω. Η μικρή Γοργόνα όμως φοβήθηκε και πήγε και κρύφτηκε πίσω από ένα βράχο για να μην τη δουν. Ένα από τα κορίτσια είδε τον πρίγκιπα στην ακτή και έτρεξε γρήγορα για να βοηθήσει, φωνάζοντας και τις άλλες κοπέλες. Τα κορίτσια βοήθησαν την άλλη την κοπέλα να πάρουν τον πρίγκιπα στο μοναστήρι, ώστε να γίνει καλά και να αποκτήσει ξανά τις δυνάμεις του. Η μικρή Γοργόνα, επιστρέφοντας πίσω στο παλάτι πια, ήταν πολύ λυπημένη, γιατί της άρεσε πολύ ο πρίγκιπας και έτσι θέλησε να μάθει πού ζούσε. Όταν το ανακάλυψε, πήγε και βρήκε τη μάγισσα του ωκεανού. «Μη μου πεις τίποτα. Ξέρω γιατί έρχεσαι σε μένα. Αλλά αυτό που ζητάς θα σε κάνει δυστυχισμένη. Θέλεις να αποκτήσεις πόδια αντί για τη ψαρίσια ουρά που έχεις. Νομίζεις πως ο πρίγκιπας θα σε αγαπήσει με αυτά τα παλούκια. Πιστεύω πως όταν με δει θα θυμηθεί ότι εγώ ήμουνα το κορίτσι που τον έσωσα. Τόσο το χειρότερο για εσένα. Θα σου ετοιμάσω ένα μαγικό φίλτρο και θα το πιεις στην ακτή πριν βγει ο ήλιος
και θα φυτρώσουν τα πόδια που τόσο πολύ επιθυμείς. Μία προειδοποίηση. Δεν θα μπορέσεις ποτέ να ξαναγίνεις γοργόνα. Δεν θα μπορέσεις ποτέ να δεις τον πατέρα και τα αδέρφια σου. Ο πρίγκιπας δεν θα σε αγαπήσει και θα χαθεί στη θάλασσα την ημέρα που θα παντρευτεί άλλη γυναίκα. Πιστεύω πως θα τα καταφέρω. Δώσε μου τώρα να πιω το μαγικό φίλτρο. Θα σου το δώσω μόνο εάν μου δώσεις τη φωνή σου. Μα αυτό δεν γίνεται. Χωρίς τη φωνή μου, πώς θα τον κάνω να με αγαπήσει? Πώς θα του πω ότι εγώ ήμουν αυτή που τον έσωσα? Το πρόσωπό σου, τα μάτια σου και η ομορφιά σου φτάνουν, καλή μου, για να τον κάνεις να σ' αγαπήσει. Δεν χρειάζεσαι τη φωνή σου. Η μικρή Γοργόνα είχε ερωτευτεί και μαγευτεί τόσο πολύ από τον πρίγκιπα που αποφάσισε να δεκτεί όλους τους όρους της μάγισσας του ωκεανού. Έτσι την επόμενη μέρα ανέβηκε στην επιφάνεια της θάλασσας, κάθισε στην ακτή και ήπιε το μαγικό φίλτρο. Ξαφνικά είδε την ουρά του ψαριού να φεύγει και στη θέση της βρέθηκαν 2 πόδια. Χωρίς να χάσει καιρό, βρέθηκε στο παλάτι του πρίγκιπα. Όταν την είδε ο πρίγκιπας, άρχισε να της κάνει κάποιες ερωτήσεις, από πού ήρθε και τι ήθελε στο παλάτι του. Εκείνη όμως δεν μπορούσε να το απαντήσει και το μόνο που μπορούσε να κάνει ήταν να χαμογελά θλιμμένα ή χαρούμενα. Όταν βράδιασε, έγινε γιορτή στο παλάτι και τότε η μικρή Γοργόνα άρχισε να χορεύει. Ο πρίγκιπας ενθουσιάστηκε τόσο πολύ από το χορό της που της είπε πως ήθελε να την έχει για πάντα κοντά του. Από εκείνη την ημέρα και έπειτα ήτανε αχώριστη. Κάποια βράδια η μικρή Γοργόνα πήγαινε στην ακτή της θάλασσας για να βάλει τα πονεμένα της πόδια μέσα στο νερό. Βλέπετε, ήτανε άμαθη στο να περπατά. Μια μέρα διαδόθηκε πως ο πρίγκιπας θα πήγαινε σε ένα γειτονικό βασίλειο για να δει μια πριγκίπισσα που του προόριζαν οι γονείς του. Μην ανησυχείς, μικρή μου, δεν θα γίνει αυτός ο γάμος. Εγώ μόνο μία κοπέλα αγαπώ, αυτή που με έσωσε από το ναυάγιο. Σε μια γιορτή όπως όλες οι άλλες που γινόντουσαν στο παλάτι, παρουσιάστηκε μια όμορφη κοπέλα ντυμένη στα μεταξωτά και στα διαμάντια. Μόλις την είδε ο πρίγκιπας, έτρεξε κοντά της. Εσείς είστε η γυναίκα που με έσωσε από το ναυάγιο. Επιτέλους πραγματοποιείτε το πιο κρυφό μου όνειρο. Η καρδιά της πάγωσε και εκείνη την ώρα θυμήθηκε τα λόγια της μάγισσας του ωκεανού και κατάλαβε πως θα πέθανε. Οι ετοιμασίες του γάμου άρχισαν. Το καράβι είχε στολιστεί. Οι μάγειρες είχαν φτιάξει τις πιο ωραίες και νόστιμες λιχουδιές τους και το πλήρωμα ήταν έτοιμο να εξυπηρετήσει όλους τους καλεσμένους. Η μικρή Γοργόνα όμως ήταν πολύ θλιμμένη. Λίγο πριν γίνει ο γάμος, ο πρίγκιπας ξάπλωσε και αποκοιμήθηκε. Η μικρή Γοργόνα, γνωρίζοντας πόσο λίγο της έμενε για να ζήσει, στάθηκε στην κουπαστή του καραβιού, κοιτάζοντας νοσταλγικά τη θάλασσα, ώσπου ξαφνικά εμφανίστηκε η μάγισσα του ωκεανού, πλησίασε το καράβι και της έδωσε ένα μαχαίρι. Μόλις βγει ο ήλιος θα πεθάνεις, αλλά υπάρχει ακόμη τρόπος για να λύσεις τα μάγια. Πάρε αυτό το μαχαίρι και σκότωσε το πρίγκιπα. Τότε θα μπορέσεις να ξαναγίνεις Γοργόνα και να ζήσεις στη θάλασσα. Η μικρή Γοργόνα, εκνευρισμένη από τη μάγισσα του ωκεανού, πέταξε το μαχαίρι στη θάλασσα, της γύρισε την πλάτη και πήγε στο δωμάτιο του πρίγκιπα. Πλησίασε λοιπόν τον πρίγκιπα την ώρα που κοιμόταν. Του έδωσε ένα φιλί στο μάγουλο και τότε ένα δάκρυ κύλησε από τα μάτια της και έπεσε επάνω στο πρόσωπο του πρίγκιπα. Εκείνη την ώρα ξύπνησε, άνοιξε τα μάτια του και συνειδητοποίησε ότι αυτή ήταν η κοπέλα τελικά που τον είχε σώσει. Ξαφνικά η φωνή της Γοργόνας επέστρεψε και έτσι κατάφερε να του εξηγήσει τι πραγματικά είχε συμβεί. Ο πρίγκιπας βέβαια αναγκάστηκε να ακυρώσει το γάμο με την πριγκίπισσα, η οποία τελικά αποδείχτηκε πως του είχε πει ψέματα, δεν ήταν αυτή που τον είχε σώσει. Η Γοργόνα και ο πρίγκιπας παντρεύτηκαν το ίδιο βράδυ.
και η μάγισσα του ωκεανού έχασε τις δυνάμεις της για πάντα. Και έζησαν αυτοί καλά και εσείς ακόμη καλύτερα.